Χαίρετε, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο μου. Είμαι ο Χάτζη. Σήμερα θα σας δείξω, γιατί πλέον έχω γίνει master guru του unboxing, Redmi Buds 6 Active και Redmi Buds 6 Lite. Είμαστε εδώ για να κάνουμε το review. Unboxing θα δείτε στα βιντεάκια μου στο YouTube σε shorts, αν θέλετε να δείτε πώς είναι τέλος πάντων το κουτί μέσα. Εντάξει, δεν θα ξετρελαθείτε και με αυτό που θα δείτε. Θα τα πούμε λίγο και εδώ πάνω κάτω γρήγορα. Θα σας πω βέβαια ότι έχει περάσει λίγος καιρός από το τελευταίο βίντεο που έκανα. Η υπόσχεση όμως ότι δεν θα κάνω 5 χρόνια βίντεο, 5 χρόνια μετά εννοώ βίντεο, την κράτησα. Είμαστε εδώ, θα κάνουμε άλλο ένα βίντεο για τη Xiaomi, άλλο ένα βίντεο για τα ακουστικά. Αρχικά να μιλήσω για το ότι έχω φέρει μαζί μου και τα Redmi Buds 4 Lite, τα οποία είχαμε κάνει unboxing στο προηγούμενο βίντεο, αν θέλετε να μπείτε να το δείτε εδώ. Τα ακουστικά αυτά εδώ θα τα κάνουμε σύγκριση σε σχέση με τα Redmi Buds 6 Active και τα Redmi Buds 6 Lite. Αν θέλεις δείξε λίγο και ένα πλανάκι έτσι εδώ. Εδώ είναι τα ακουστικά μας. Ωραία. Και πάμε στο βίντεο. Να πούμε αρχικά ότι μετά από τους 9 μήνες αλλάξαν αρκετά πράγματα. Όπως θα έχετε παρατηρήσει, λίγο δώσαμε βάση περισσότερη αυτή τη φορά στο background. Έχουμε βάλει εδώ μια πολύ ωραία τηλεορασίτσα. Παίζουν από πίσω τα τζάκια μας. Έχουμε γενικά ένα έτσι λίγο πιο γεμάτο background για να μπορούμε να είναι και πιο όμορφο και για εσάς φυσικά. Αρχικά να πούμε ότι αυτά είναι τα τελευταία ακουστικά που έχει βγάλει η Xiaomi, είναι πάρα πολύ πρόσφατα, βγήκανε το Σεπτέμβρη. Να πούμε μέσα της συσκευασίας και στα δύο θα βρείτε μέσα τις οδηγίες χρήσης και τα ακουστικά φυσικά. Η Xiaomi όμως αυτή τη φορά, παιδιά, αν σας στεναχωρήσει αυτό που θα σας πω, εμένα προσωπικά με στεναχώρησε, γιατί μάλλον έκανα αρκετό κακό στη Xiaomi στο προηγούμενο βίντεο. Στο προηγούμενο λοιπόν ζευγάρι ακουστικών είχε μέσα καλωδιάκι κανονικά για να φορτίζεται. Δεν ήταν κανένα τεράστιο, φυσικά ήταν εκείνο το υπέρλαμπρο μισών εκατοστών καλώδιο. Η Xiaomi μάλλον επειδή το ανέφερα στο βίντεο παρεξηγήθηκε και αποφάσισε τι να κάνει, παιδιά. Να βάλει μεγαλύτερο καλώδιο? Όχι, να βγάλει τελείως το καλώδιο από τα ακουστικά της. Μπράβο Xiaomi, παίρνεις παράδειγμα από άλλες εταιρείες. Μπράβο. Κοίταξε, πάντως να ξέρεις, από το να μην βάλεις καθόλου όπως δεν έβαλες εδώ, καλύτερα να έχεις βάλει. Εντάξει, ας ήταν και εκείνη η πορδίτσα που έχεις βάλει εκεί. Πάμε λοιπόν στα ακουστικά. Έχουμε τα Redmi Buds 6 Active και τα Redmi Buds 6 Lite. Δύο πάρα πολύ ωραία ακουστικά, δύο καινούργιες κυκλοφορίες από τη Xiaomi. Επίσης, επειδή το ξέχασα, συγγνώμη, ότι υπάρχουν και οδηγίες χρήσης στα ελληνικά. Η Xiaomi, η ελληνική, πήρε την πρωτοβουλία και κόλλησε απ' έξω τις οδηγίες χρήσης στα ελληνικά για να μπορείτε να διαβάσετε όλοι. Γιατί καταλαβαίνω ότι δεν έχετε όλη την ευκαιρία όπως εγώ να μπορείτε να διαβάζετε κινέζικα και αγγλικά. Τα Xiaomi Redmi Buds 6 Active τα πήραμε σε έτσι λίγο πιο ιδιαίτερο χρώμα. Αυτό είναι το χρώμα τους, το μπλε. Ακουστικά αυτά τα Redmi Buds 6 Active βγαίνουν σε λευκό, μαύρο, ροζ και μπλε χρώμα. Το λευκό και το μαύρο που βγαίνουν και στις άλλες εκδόσεις και στα προηγούμενα ακουστικά είναι το σύνηθες της Xiaomi. Φέτος μας άλλαξε λίγο τη διάθεση, γιατί πρόσθεσε δύο χρωματάκια στα 6 Active και ένα χρωματάκι στα 6 Lite. Τα 6 Lite δεν έχουν το ροζ χρώμα, έχουν μόνο το μπλε. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, γιατί γίνεται λίγο πιο φιλικό σε κάποια άτομα τα οποία θέλουν έτσι να αλλάξουν λίγο τα ακουστικά, να μην έχουν το κλασικό λευκό ή κλασικό μαύρο. Στα μπλε και στα ροζ να ξέρετε ότι το καπάκι είναι διάφανο. Ωραία. Στα λευκά και τα μαύρα το καπάκι είναι κανονικά χρωματιστό, όπως ήταν και στα άλλα μοντέλα, όπως παράδειγμα στα 4 Lite. Θα μιλήσουμε πρώτα για τις ομοιότητες. Τα ακουστικά υποστηρίζουν θύρα Type-C, που είναι απόλυτα φυσιολογικό εν έτη 2024 όλες οι συσκευές να έχουν Type-C. Αυτό πάει για κάποιες εταιρείες που άργησαν λίγο να το πάρουν πρέφα αυτό. Και τα δύο ακουστικά περιλαμβάνουν ένα κουμπάκι, είναι χρήσιμο για την ανίχνευση των ακουστικών. Αυτό το κουμπάκι στην ουσία το πατάτε για να μπορεί να είναι πιο ανιχνεύσιμο στις σκοτεινές συσκευές. Το απλό είναι να τα ανοίξετε και με τα ακουστικά μέσα, αφήνοντας ανοιχτή το κουτάκι, δηλαδή έτσι, και με τα ακουστικά μέσα είναι ανιχνεύσιμο. Άμα τα βγάλετε από μέσα τα ακουστικά, να ξέρετε ότι αυτό δεν θα ισχύει. Την πρώτη φορά που θα τα συνδέσετε, πρέπει να είναι τα ακουστικά μέσα και το καπάκι να είναι ανοιχτό. Στο προηγούμενο βίντεο είχε γίνει μια παρατήρηση γι' αυτό, είχα ξεχάσει να το αναφέρω μέσα στο βίντεο. Δικό μου λάθος. Sorry. Να προσθέσω κάτι τελευταίο, ότι η Xiaomi, όπως βλέπετε, πρωτοτυπεί στις συσκευασίες των ακουστικών. Έτσι. Δείξε λίγο εδώ πέρα την πρωτοτυπία των ακουστικών. Έτσι, τα κουτάκια παρατηρείτε ότι είναι τελείως διαφορετικά μεταξύ τους. Μην ακούσω να λέει κανένας κάτι άλλο.
πάλι καλά που γράφει πάνω το μοντέλο, γιατί θα νομίζαμε ότι είναι τέτοιο. Επίσης, πάλι καλά που η Xiaomi θυμάται να βάλει αυτή τη σφραγίδα εδώ πέρα και μας αποδεικνύει ότι τα ακουστικά αυτά είναι όντως Xiaomi, γιατί θα μπορούσαμε να πιστέψουμε ότι είναι από το περίπτερο. Τα Xiaomi Redmi Buds 6 Active είναι πιο γρήγορα σε θέμα συνδεσμολογίας, βρίσκονται πιο εύκολα με τις κοντινές συσκευές. Το Bluetooth είναι το τελευταίο στην ουσία. Τα 6 Active θυμίζουν λίγο τα 6 Lite, τα 4 Lite συγγνώμη, τα οποία είναι χωρίς μαξιλαράκι. Τα ακουστικά δοκιμάσει και τα δύο, να ξέρετε, έχει γίνει τεστ περίπου μία εβδομάδα στο κάθε ακουστικό, οπότε θα σας πω ότι τα Xiaomi Redmi Buds 6 Active είναι σίγουρα στην καθημερινότητα πολύ πιο ελαφριά και πολύ πιο χρηστικά από θέμα βάρους. Σχεδόν δεν καταλαβαίνεις ότι τα φοράς, περπατάς, νιώθεις ότι τα ακουστικά σχεδόν τα έχεις ξεχάσει. Από άποψη ήχου είναι πολύ περισσότερο ενισχυμένα σε σχέση με τα Redmi Buds 4 Lite, τα οποία τα έχω χρησιμοποιήσει ένα χρόνο περίπου και είναι και αγαπημένα μου ακουστικά της Xiaomi, επειδή τα χρησιμοποίησα πάρα πολύ και σε καθημερινή χρήση και γενικότερα και σε λεωφορεία και σε οποιαδήποτε συνθήκη. Ήταν πάρα πολύ βολικά ακουστικά. Το μόνο πρόβλημά τους ήταν ότι δεν είχαν πάρα πολύ ενισχυμένο ήχο, δεν είχαν πολύ δυνατό ήχο και δεν ακουγόντουσαν πολύ καθαρά. Έπρεπε να βάλεις τέρμα ήχο βασικά για να ακούσεις καλά όπου και αν είσαι μουσική. Και επειδή είναι και ακουστικά τα οποία δεν έχουν μαξιλαράκι, γιατί καλώς ή κακώς, παιδιά, το ξέρω ότι οι περισσότεροι εκεί έξω είμαστε fans πιο πολύ των ακουστικών που δεν έχουν μαξιλαράκι, γιατί αυτή η αίσθηση λίγο μέσα στα αυτιά μας τσινάει λίγο, δεν μας αρέσει πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, να ξέρετε ότι αν θέλετε καλύτερο ήχο, τον καλύτερο ήχο τον προσφέρουν τα ακουστικά τα οποία έχουν το μαξιλαράκι. Ωραία. Και τα δύο όμως, το θετικό είναι ότι έχουν λαιμό, καλύτερο ήχο ως προς το μικρόφωνο. Αυτός που θα σας ακούσει, δηλαδή ο ακροατής, θα έχει καλύτερη απόδοση στο μικρόφωνο σας. Ουσιαστικά να ξέρετε ότι έχουν δύο μικρόφωνα επάνω και τα δύο μοντέλα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί ενισχύει περισσότερο τον ήχο. Είναι πολύ βοηθητικό για αυτόν που θέλει να ακούσει εσάς μέσα σε πολύ θόρυβο, να σας ακούει καλύτερα. Στα Redmi Buds 6 Lite υπάρχει η επιλογή της ακύρωσης του θορύβου, που είναι τελείως αισθητή, δηλαδή απλά που θα φορέσετε τα ακουστικά, τα 6 Lite, χωρίς να βάλετε να ακούσετε μουσική, με το που θα ενεργοποιήσετε την ακύρωση του θορύβου, κατευθείαν όλα γύρω σας αλλάξουν, δεν θα ακούτε σχεδόν τίποτα. Θα τα ακούτε όλα έτσι πολύ λίγο, μια μικρή λεπτομέρεια. Κάποιος που έχει δοκιμάσει τα 4 Lite και δεν τον ενόχλησε η μπαταρία, εδώ υπάρχει διπλασιασμός του χρόνου, δηλαδή θα σας βγάλει πολύ περισσότερη ώρα, πολύ περισσότερες μέρες, ανάλογα με τη χρήση βέβαια που κάνει ο καθένας και το τι ένταση χρησιμοποιούμε, δεν αυτά όλα παίζονται τέλος πάντων λίγο. Τεράστια διαφορά των ακουστικών σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα, σε αυτές τις επιλογές που είναι οικονομικές. Η διαφορά τους με τα προηγούμενα μοντέλα, να ξέρετε, είναι ότι αυτά τα ακουστικά υποστηρίζεται κανονικά η εφαρμογή της Xiaomi για τα ακουστικά, ώστε να μπορείτε να έχετε κάποιες επιλογές και να είναι πιο ευέλικτες οι λειτουργίες των ακουστικών. Η εφαρμογή λέγεται Xiaomi Airbuds. Κατεβάζετε την εφαρμογή κανονικά από το Play Store, την εγκαταστάτε στο κινητό σας, ενεργοποιείτε τα ακουστικά, επιλέγετε ποιο ακουστικό έχετε, αν έχετε τα 6 Active ή τα 6 Lite ή κάποιο άλλο μοντέλο του Xiaomi. Επιλέγετε το ακουστικό, συνδέεστε και οι επιλογές που σας δίνει η εφαρμογή από μέσα είναι αρκετές. Σας δίνει τη δυνατότητα να μπορείτε να επιλέξετε τι ακριβώς θέλετε να κάνει το κάθε ακουστικό. Στο αριστερό ακουστικό, ας πούμε, να πατάτε μία φορά και να πηγαίνει στο επόμενο τραγούδι, και στο δεξί να πατάτε μία φορά και να πηγαίνει στο προηγούμενο τραγούδι. Υπάρχει επίσης η επιλογή της αύξησης του θορύβου ή της μείωσης της έντασης. Τα 6 Lite επίσης να πούμε ότι είναι ακουστικά τα οποία έρχονται και με λαιμό και με το σφουγγαράκι. Θυμίζουν αρκετά τα Pro μοντέλα της προηγούμενης σειράς, τα 5 και τα 5 Pro δηλαδή που είχαν βγει, θυμίζουν αρκετά αυτά τα μοντέλα. Για εσάς που έχετε δει και το προηγούμενο βίντεο, το 4 Lite, και επειδή γενικότερα έχει γίνει αρκετή φασαρία με τα προηγούμενα ακουστικά της Xiaomi, τα 4 Lite, αξίζει να πας στα 6 Lite, αξίζει και από την άποψη του θορύβου, επειδή όλοι είχαν πρόβλημα με το ότι δεν είχε πάρα πολύ ένταση στο ακουστικό. Να ξέρετε ότι εδώ ξεφεύγει πάρα πολύ ένταση. Αν δεν θέλεις να φορέσεις ακουστικά με μαξιλαράκι, πάρε τα 6 Active, είναι το ίδιο ακριβώς. Καταρχάς τα 4 Lite, να ξέρετε, δεν υποστηρίζουν την εφαρμογή, οπότε ήδη είναι μείον αυτό, γιατί χρησιμοποιείτε απλά τα ακουστικά, κάνετε όλες τις λειτουργίες βάσει του τι ακριβώς σας δίνει. Υποστηρίζουν και τα δύο ακουστικά το Google Pair, το οποίο βοηθάει τη συσκευή ώστε να συνδέεται πιο γρήγορα με τις συσκευές Android. Αυτό δεν δουλεύει σε συσκευές iOS. Τι κρίμα,
θα έλεγε κανείς. Δυστυχώς αυτό δεν το υποστηρίζουν τα iOS, αυτά υποστηρίζουν μόνο σε Android συσκευές. Ευχαριστούμε τη Xiaomi που το κάνει αυτό, γιατί κάποιες συσκευές το κάνανε για τις δικές τους, για τα δικά τους προϊόντα. Επιτέλους μια εταιρεία όπως η Xiaomi αποφάσισε ότι αυτό θα το έχουν μόνο οι Android χρήστες. Αυτή τη στιγμή με τα καινούργια μοντέλα, είτε το 6 Active είτε το 6 Lite, να ξέρετε η ένταση έχει αυξηθεί κατά το διπλάσιο, είναι πάρα πολύ διαφορετική, πάρα πολύ διαφορετικός ο θόρυβος και εξαιρετικά ποιοτική ήχη για ακουστικά που κάνουν 17 και 18 ευρώ. Σε μαγαζιά και τα λοιπά λίγο έχουν διαφορές, δηλαδή σε ένα site θα το βρείτε το ένα πιο φθηνό, το άλλο πιο ακριβό. Κατά κανόνα το 6 Active είναι πιο οικονομικό μοντέλο από το 6 Lite. Αν θέλετε να βρείτε πιο οικονομικά τα ακουστικά, εγώ θα σας έχω στην περιγραφή από κάτω site για να μπορείτε να μπείτε να τα βρείτε πιο οικονομικά, να τα αγοράσετε. Δεν είναι κάποιο sponsored βίντεο ούτε χορηγούμενο, απλά το κάνω καθαρά για να είναι για διευκόλυνσή σας, για να μπορείτε να το βρείτε και εσείς πιο εύκολα, εφόσον κάναμε και το βίντεο για αυτό το λόγο, να έχετε πιο εύκολη πρόσβαση σε αυτό, να τα βρείτε και εσείς να τα αγοράσετε. Και φυσικά όποιος αγοράσει αυτά τα ακουστικά, ας έρθει από κάτω στα σχόλια να μου γράψει μια άποψη, να μου πει αν όντως τον βόλεψαν εκείνον, αν ο θόρυβος ήταν όντως διαφορετικός, αν ήσασταν χρήστες των προηγούμενων ακουστικών της Xiaomi, τα 4 Lite ή τα 3 Lite, αν βλέπετε τη διαφορά που βλέπω εγώ. Σίγουρα, επειδή είμαι γκατζετάκιας αρκετά, μ' αρέσει η έξτρα λεπτομέρεια, μ' αρέσει ότι κάθε χρόνο η Xiaomi βγάζει αυτά τα ακουστικά, δίνει τη δυνατότητα λίγο να πειραματιζόμαστε, να βλέπουμε κάτι καινούριο χωρίς να δίνουμε πολλά λεφτά, ας πούμε, για να ξοδέψεις. Αξίζει να πάρεις ακουστικά σε αυτές τις τιμές, 17-18 ευρώ, μπορεί να έχει και άλλη τιμή, γι' αυτό σας λέω να το ψάξετε αυτό. Αλλά σίγουρα όταν βλέπεις ότι στο ένα ακουστικό, ας πούμε, έχουμε τα πλάτα ακουστικά και έχουμε πάει από τα 3 Lite που απλά τα χρησιμοποιούσαμε στα 4 Lite που έχουμε το Fast Pair της Google που κάνει πιο γρήγορη σύνδεση με Android τις συσκευές, και τώρα σε αυτό που μπορούμε να κατεβάσουμε την εφαρμογή μας, να ρυθμίσουμε το προφίλ του ήχου που θέλουμε να βάλουμε ακύρωση στο ρύβου, όλες αυτές οι λεπτομέρειες το κάνουν ακόμα πιο huge και ακόμα πιο καλό για το χρήστη να μπορεί να κάνει μια αναβάθμιση και να πάει σε αυτό ευχάριστα, να καταλάβει ότι δηλαδή η διαφορά με το προηγούμενο μοντέλο είναι αισθητή. Αξίζει να το ψάξετε, και αν θέλετε πραγματικά να αγοράσετε ακουστικά οικονομικά χωρίς να δώσετε πολλά λεφτά, η Xiaomi για άλλη μια φορά σας έφτιαξε. Εντάξει, το μόνο που δεν μας έφτιαξε η Xiaomi είναι να μας βάλει ένα καλωδιάκι μέσα, δηλαδή ήμαρτον. Έχεις φτιάξει όλο αυτό το πράγμα, έχεις πάει εδώ και δεν έχεις βάλει μέσα τέτοιο. Και επίσης να ξέρετε ότι είναι τεράστια διαφορά, από ποιότητα κατασκευής είναι πολύ διαφορετική. Πολύ πιο στιβαρή η συσκευή αυτή, η 6 Lite, σε σχέση με τα 4 Lite. Τα ακουστικά να ξέρετε ότι εφόσον τα ανοίξετε, βγάζουν αυτή τη λιχνία. Αυτή τη λιχνία τη βλέπουμε και στα δύο ακουστικά, θα το δείξουμε βέβαια και σε πλανάκι ότι υπάρχει αυτή η λιχνία. Αυτή η λιχνία, να ξέρετε, είναι επίσης μια έξτρα λεπτομέρεια που έχει βάλει η Xiaomi. Είναι πάρα πολύ βοηθητικό ώστε να γνωρίζετε πότε περίπου θα ξεφορτίζουν τα ακουστικά. Που στα προηγούμενα ακουστικά δεν την είχαμε αυτή την επιλογή. Βέβαια αναγράφεται και μέσα στην εφαρμογή, μπορείτε να δείτε το πόση μπαταρία έχει το κάθε ακουστικό ξεχωριστά και η θήκη πόση μπαταρία έχει. Ελπίζω το βιντεάκι αυτό να σας κάλυψε, γιατί είναι αρκετές οι λεπτομέρειες σε αυτά τα ακουστικά, υπάρχουν αρκετές λεπτομέρειες, τέλος πάντων, ελπίζω να τις έχω καλύψει όλες. Τα ακουστικά αυτά μπορείτε να τα βρείτε στην περιγραφή από κάτω, θα έχω βάλει τα link όπως είπα και προηγουμένως για να τα βρείτε. Να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι αν σας άρεσε το βίντεο, γιατί πρέπει να το υποστηρίξετε αυτό το κανάλι, να πάμε λίγο παραπάνω. Και αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε το και ένα like. Και φυσικά όποιος αγοράσει αυτά τα ακουστικά, θέλω να γράψει από κάτω τη γνώμη του πραγματικά και να μου πει αν βλέπει ότι υπάρχει βελτίωση σε αυτά τα μοντέλα. Αυτά για την ώρα. Στο επόμενο βίντεο θα έχουμε κάτι διαφορετικό, θα έχουμε πάλι review, δεν ξέρω, δεν προετοιμάζουμε το επόμενο βίντεο. Απλά να ξέρετε ότι σίγουρα δεν θα κάνω 5 χρόνια να βγάλω το επόμενο βίντεο. Αυτά. Καλή συνέχεια, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια. Τώρα αυτά δεν ξέρω αν θα τα βάλω βέβαια στο βίντεο.